άμεσο θέμα, τα τροπάρια αυτών των μεγάλων ορών. Αφού λοιπόν ακούσαμε το τροπάριο της τρίτης ώρας, στη συνέχεια θα ακούσουμε το επόμενο της επομένης ώρας, της έκτης ώρας. Εκεί είναι ένα τροπάριο πάλι το οποίο ο Σοφρόνιος το γράφει με έναν πολύ παραστατικό τρόπο, περιγράφοντας με τα ωραία του λόγια το τι συνέβη εκείνη τη φορά στη Βιθλεέμ. Αλλά δεν μένει μόνο στην περιγραφή, αλλά διατυπώνει και μια πρόσκληση σε εμάς. Και λέει, δεύτε Χριστοφόροι λαοί, κατήδομεν, θαύμα πάσαν έννοιαν εκπλήτων και συνέχων. Ένα θαύμα το οποίο συνέχει και εκπλήττει κάθε έννοια, το οποίο το προσκυνούμε ευσεβώς και αυτό με πίστη θα ανυμνήσουμε. Σήμερα λοιπόν στη Βιθλεέμ, λέει ο Σοφρόνιος, εγκοινωνούσα κόρη παραγίνεται, του γεννήσε τον Κύριον, χωρίδια των αγγέλων προτρέχουσι και ταύτα βλέπων ευώα, ο Ιωσήφ ομνίστορ. Ο Ιωσήφ, τι το εν σύ ξένων μυστήριων παρθένε και πώς μέλης λογχεύσε, ή απλόζυγος δάμαλης, πώς γίνεται εσύ που δεν έχεις ζυγόν, δεν έχεις σύζυγον, εσύ να βρεθείς στην κατάσταση της λοχείας. Αυτό το τροπάρι θα αποδοθεί στο αργότερα θα μελοποιηθεί σε ήχο πλάγιο του πρώτου και το οποίο θα έχουμε τη χαρά να το ακούσουμε. Amen.
πώς μελισσοκεύσε η απειρόζυγος Δάμαλης. Το επόμενο τροπάριο, στην 9η ώρα, ξεκινάει με μια έκπληξη, με ένα θαυμαστικό. Εξεπλείται, το λέει ο Ηρώδης, όταν έβλεπε την ευσέβεια των μάγων από τη μία, αλλά από την άλλη νικήθηκε, λέει, από το θυμό του και προσπαθούσε να μάθει τελικά ποιος είναι αυτός ο βασιλιάς. Το υπόλοιπο τροπάριο περιγράφει όλα αυτά τα οποία συνέβησαν εκεί. Επομένως, έχουμε πάλι την ανάπλαση της ιστορίας μέσα από το υμνογράφημα, της ιστορίας που δίδει η Ευαγγελική παράδοση. Έτσι λοιπόν, οι μητέρες, τα βρέφη, αυτά τα οποία συνέβησαν και κατακλείεται πάλι με ένα θαυμαστικό μέγα είναι το δεινό. Ήταν πολύ μεγάλο κακό αυτό που συνέβη, γι' αυτό ευσεβώς πιστοί συνελθόντες προσκυνήσαμε του Χριστού την γέννηση. Έτσι λοιπόν, ο Σοφρόνιος ενδεχομένως το έχει γράψει και αυτό, από ό,τι μέχρι στιγμής γνωρίζουμε, ζητάει και λέει, μέσα σε αυτό το σπήλαιο εξήνθησεν εκ της Παρθένου και αυτό το ξύλο που βγήκε μέσα στο σπήλαιο, αν το φάμε θα ζήσουμε και δεν θα πεθάνουμε όπως ο Αδάμ. Ο Χριστός είναι ο άρτος, ο Χριστός είναι το ξύλο. Χριστός γεννάται για να αναστήσει την πεσμένη εικόνα του ανθρώπου.
Ακολουθεί το δεύτερο μέρος της συναυλίας μας, με κάλαντα από διάφορες περιοχές της πατρίδας μας. Ψάλλη, μεικτή χοροδία του Δημοτικού Οδείου Αχαρνών, συνοδεία παραδοσιακών οργάνων.